Κύριε Τριανταφυλλίδη, τις τελευταίες ημέρες έχουν βγει στη δημοσιότητα δύο υποθέσεις που αφορούν νοσοκομεία της Δυτικής Μακεδονίας και παιδιά. Η μία, δύο παιδάκια από την Κοζάνη μετακινήθηκαν με αεροδιακομιδή στην Αθήνα. Και η δεύτερη υπόθεση αφορά το εξάχρονο παιδί από τα Γρεβενά που μετακινήθηκε με ασθενοφόρο που μάλιστα στην πορεία χάλασε, είναι γνωστή η ιστορία, στο Ρίο, στην Πάτρα. Πώς αξιολογείτε αυτές τις δύο υποθέσεις και πώς αξιολογείτε την πρακτική της μετακίνησης ασθενών σε τόσο μεγάλες αποστάσεις με τα μέσα που γίνονται, αν καταρχήν ιατρικώς τις θεωρείτε ορθές? Κοιτάξτε, η κυβέρνηση κινείται στη λογική ότι επειδή φτιάχτηκαν δρόμοι, πλέον συγχωνεύουμε νοσοκομεία. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα, αυτό εξάγεται και από τη μελέτη του Δημάρχου, του κ. Μαλούτα, ναι, ότι να γίνουν τα περιφερειακά νοσοκομεία ουσιαστικά κέντρα υγείας, μονάδες ημερήσιας νοσηλείας, και τα άλλα θα διακομίζονται. Πλέον έχουμε καλό οδικό δίκτυο. Προφανώς αυτά τα τρία άτυχα περιστατικά, άτυχα εννοώ, εντάξει, στο ένα είχαμε και απώλεια ζωής, δυστυχώς το Αγγελούδη κατέληξε το εξάχρονο, ναι, αναδεικνύουν πολλά προβλήματα, ότι οι γιατροί δυσχεραίνουν να κάνουν τη δουλειά τους πολλαπλώς. Καταρχήν ήμασταν πολύ τυχεροί που είχαμε αναισθησιολόγο εκείνη τη μέρα στα Γρεβενά. Τα Γρεβενά, σας θυμίζω ότι εδώ και 6 μήνες έχουμε αναδείξει σαν ένωση το θέμα των αναισθησιολόγων, υπογράφονται προγράμματα εφημεριών από τη διοικήτρια του νοσοκομείου εδώ και τόσο καιρό, όπου δεν καλύπτεται το νοσοκομείο για 10 μήνες. Ο πολίτης των Γρεβενών 10 μήνες μπορεί να χρειαστεί διασωλήνωση και να μην μπορέσει να διασωλήνωθεί. Εκείνη τη μέρα έγιναν όλα, λέει και άρτης που λέμε, ορθώς καμωμένα. Mm-hmm. Έλα που στο δρόμο ανέκυψε άλλο θέμα, τη συντήρηση, τη υποβάθμιση τη συντήρηση των ασθενοφόρων, ή το ότι δεν υπάρχουν εξειδικευμένοι διασώστες γιατροί του ΕΚΑΒ. Στην Κοζάνη, για παράδειγμα, έχουμε ένα. Ναι. Η διευθύντρια της παιδιατρικής στα Γρεβενά διεκόμισε το παιδάκι στα Γρεβενά. Ναι. Το ίδιο πράγμα και με τα άλλα παιδάκια, όπου οι συνάδελφοι ήταν on call με παιδοαναισθησιολόγους, γιατί θέλει και εξειδικευμένες γνώσεις να κάνεις τα πράγματα που κάνεις στους ενήλικες, το να τα κάνεις στα παιδιά δεν είναι το ίδιο πράγμα. Όπως και το κομμάτι των διακομιδών θέλει εξειδικευμένες γνώσεις. Άλλα πρωτόκολλα, άλλες γνώσεις πρέπει να έχεις για αεροδιακομιδές, άλλες γνώσεις πρέπει να έχεις για ασθενοφόρο. Εδώ κάνουμε τους ήρωες και βάζουμε πλάτη συνέχεια, και καλά κάνουμε φυσικά, αλλά βλέπετε ότι ανακύπτουν προβλήματα. Mm-hmm. Όπως είπατε, αυτές οι πρακτικές πιθανώς στο μέλλον να χρησιμοποιούνται πιο συχνά λόγω του σχεδιασμού, είτε μείωσης υποβάθμισης είτε συγχώνευσης δομών. Εκ του αποτελέσματος προκύπτουν θέματα στην διαδικασία, γιατρέ. Δεν θα προκύπτουν. Βλέπετε, το ΕΚΑΒ που είναι ένας από τους πυλώνες της υγείας, του Εθνικού Συστήματος Υγείας, αναδείχθηκαν τώρα πάλι δύο προβλήματά τους. Σας είπα, οι γιατροί και η συντήρηση των ασθενοφόρων. Ναι. Η υποστελέχωση των νοσοκομείων επίσης. Θυμίζω τη μεγάλη κινητοποίηση που είχαμε κάνει. Συνεχίζει να είναι το ίδιο καθεστώς στην παιδιατρική της Κοζάνης. Ναι. Καταλάβατε, που αυτή την περίοδο των γιορτών οι συνάδελφοι έφτασαν σε σημείο να βλέπουν και 70-80 παιδάκια ημερησίως να εξετάζουν με αυτό το κοκτέιλ που γίνεται, που λένε, χρησιμοποιούν αυτή τη λέξη όλοι τώρα τελευταία. Mm-hmm. COVID, γρήπης, αναπνευστικού συγκητιακού ιού. Χαμός γίνεται. Περνούσαν από την υποστελεχωμένη παιδική κλινική 80 παιδιά καθημερινά. Ναι, στις μέρες των Χριστουγέννων εκεί στο πικ, ναι. Και μετά έπεφταν πάλι, όχι έπεφταν πολύ, 40 με 50 παιδιά έβλεπαν οι συνάδελφοι καθημερινώς. Νοσήλευαν 8 με 10 παιδιά ημερησίως. Α, μάλιστα. Καταλαβαίνετε ότι οι ανάγκες είναι μεγάλες και η υποβάθμιση παιδιατρικής φροντίδας, όχι μόνο στη Δυτική Μακεδονία, σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα. Mm-hmm. Επιτρέπεται να υπάρχουν 10 κλίνες ΜΕΘ μόνο για παιδιά και νεογνά, και αυτές στο Ιπποκράτιο? Δεν θα έπρεπε κάθε πανεπιστημιακό νοσοκομείο να έχει? Δεν αναδεικνύεται η αναγκαιότητα ύπαρξης τριτοβάθμιου νοσοκομείου, αν όχι πανεπιστημιακού, στην περιοχή μας, αλλά όχι με τους όρους που λέει ο Δήμαρχος, ΣΔΙΠ, δωρεάν για όλο τον κόσμο. Χωρίς να κινδυνολογούμε, αυτό που συνέβη στα περιστατικά αυτά, η διακομιδή σε τόσο μεγάλες αποστάσεις, θα μπορούσε κάλλιστα να ξανασυμβεί. Οι συνθήκες δεν έχουν αλλάξει από τότε. Ούτε ήταν συγκυριακή η κατάσταση των δύο περιστατικών.
Όχι, δεν έχουν αλλάξει. Σίγουρα η ύπαρξη ενός πτυτικού μέσου, ας πούμε, στην περίπτωση των χρεμένων, θα το είχε πάει το παιδί πιο σύντομα, αν και δεν τέθηκε ποτέ ζήτημα τέτοιο. Ναι. Στην Κοζάνη έκριναν αλλιώς οι συνάδελφοι. Αλλά βλέπετε ότι αυτό που λέτε ακριβώς, το ότι πλέον θα αναγκαζόμαστε να κάνουμε 400 χιλιόμετρα, για παράδειγμα, για τη ζωή πιανού του παιδιού μας. Σήμερα ήταν ο άτυχος ο μας, αύριο μεθαύριο θα είναι το δικό μου, το δικό σας παιδί. Έτσι γίνεται. Ναι. Τι αντιπροτείνετε, γιατρέ, τι θα έπρεπε να γίνει? Ας μιλήσουμε ιδανικά, δεν είναι κακό να μιλούμε ιδανικά για την υγεία, είναι πρώτη στο αγαθό. Πώς θα έπρεπε να είναι η δομημένη η κατάσταση, ώστε να μην χρειάζονται αυτές οι διακομιδές? Σε επίπεδο περιφέρειας, αν μου επιτρέπετε, Δυτικής Μακεδονίας. Εμείς έχουμε αναδείξει πολλά και στο ζήτημα της υποστελέχωσης των νοσοκομείων και η ύπαρξη τρετοβάθμιου νοσοκομείου που σας είπα πριν, ότι θεωρούμε ότι είναι αναγκαίο να υπάρχουν μονάδες κλίνες με παιδιών και νεογνών στα πανεπιστημιακά νοσοκομεία. Είναι ένα ζήτημα. Όταν όλη η Βόρεια Ελλάδα καλύπτεται μόνο από τις 10 κλίνες του Ιπποκρατίου, τότε τι συζητάμε? Αυτές είναι μονίμως γεμάτες. Και δηλαδή καλύπτεται, κάθε το εικόνα, Θράκη, Μακεδονία, Ήπειρος και Θεσσαλία καλύπτονται, είναι οι 10 κλίνες του Ιπποκρατίου. Ναι. Αυτή είναι η κατάσταση. Το πιο κοντινό μετά είναι η Πάτρα, η Αθήνα και μετά η Ηράκλειο. Αυτές είναι οι κλίνες μέσα στην Ελλάδα. 55 είναι σύνολο. Μάλιστα. Οι 32 βρίσκονται στην Αθήνα. Κάτι τελευταίο, γιατρέ, πριν σας αποδεσμεύσω. Έχουμε πολλές φορές αναφέρει το σοκαριστικό ποσοστό της μη κάλυψης θέσεων στο νοσοκομείο Κοζάνης, και ότι ξεπερνούν και τους μισούς και τις μισές οι ακάλυπτες θέσεις. Αυτή είναι η κατάσταση, παραμένει? Παραμένει. Μάλιστα. Δεν έχει γίνει τίποτα. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Κατανοητό. Τίποτα. Περιμένουμε τώρα τα αποτελέσματα κάποιων νέων προκηρύξεων, αλλά σας λέω, είναι σταγόνα στον ωκεανό. Ναι. Πρέπει να προκηρυχθούν μαζικά όλες οι θέσεις. Και για την ΜΕΘ Κοζάνης, οι τρεις που είναι και ΜΕΘ, και για την παιδιατρική της Κοζάνης. Αλλά και σε όποιο νοσοκομείο είναι, να προκηρύσσονται έτσι όλες μαζί. Γιατί όταν ένας θα ξέρει ότι θα έρθει σε ένα νοσοκομείο που θα τραβάει κουμπί για το 1 τρίτο του μήνα, δεν θα βλέπει ούτε την οικογένειά του, δεν θα βλέπει τα παιδιά του, με το μισθό που έχουμε και όλα, δεν θα έρθει κανένας. Έτσι. Και μετά μην λένε και προφασίζονται, δεν υπάρχει ενδιαφέρον. Απόδειξη ότι στο Πέδον Αγίας Σοφίας, οι τρεις θέσεις των αναισθησιολόγων, όταν προκηρύχθηκαν όλες μαζί, εκδήλωσαν ενδιαφέρον 5 συνάδελφοι. Που δεν υπήρχαν, έτσι έλεγαν, δεν υπάρχουν αυτές οι ειδικότητες. Κι όμως προέκυψαν, γιατί έγινε με τον τρόπο αυτό ο διαγωνισμός. Κατανοητό. Καταρρύπτεται το επιχείρημά τους ότι προκηρύσσουμε θέσεις, αλλά δεν έρχεται κανένας στην περιοχή μας. Πώς θα έρθει?